Εδώ είχαμε την Τσεχία οι φίλοι μας. Ποια είναι από την Τσεχία και ποια δεν είναι από την Τσεχία. Λοιπόν, νομίζω αυτή πρέπει να είναι, γιατί είναι οι πολυκατοικίες οι ομοιόμορφες που συνήθως υπάρχουν σε αυτές τις χώρες. Ναι. Μπορεί και να είναι. Ναι, ναι. Το από κάτω αποκλείουμε αυτή, πάνω γιατί μπαλκόνια εξωτερικά και συνήθως σε αυτές τις χώρες τα μπαλκόνια είναι εσωτερικά. Δεν έχουν μπαλκόνια. Έχουν, αλλά είναι μέσα, σαν είναι υπέχει, δεν έχουν καθόλου. Αυτό πρέπει να είναι σίγουρο, γιατί είναι μέσα εδώ. Ενδεχομένως να είναι και τα άλλα και να είναι και από την πρωτεύουσα. Η Μογγολία, η εξωτερική Μογγολία ήταν με τη Σοβιετική Ένωση σύμμαχος και είχαν τη γραμματοσυρά, την κυριλική και όλα αυτά. Και ενδεχομένως αυτά είναι από την πρωτεύουσα της Μογγολίας, αυτές τις φωτογραφίες. Ωραία. Λοιπόν, όλες οι φωτογραφίες είναι από όλες τις χώρες. Ναι. Δηλαδή, αυτές όλες είναι από την Ένωση. Όλες είναι από τη Μογγολία, Βραζιλία, Τσεχία και η Ινδονησία. Τι έχει να μας πει αυτό λοιπόν? Κάθε τόριση. Διαβάζουμε. Νομίζω άλλο με τον νόμο. Έχουμε Παιδιά, σήμερα στην Ελλάδα, στην Εύβοια, φτιάχνουν τεράστιο τέτοιο. Σημαίνει ότι έχουν πάρει μια μεγάλη έκταση γης, δεν χτίζουν σπίτια με μπετό, αλλά με εναλλακτικούς τρόπους. Με κόλλες, δηλαδή άχυρο και λάσπη. Σε στυλ σκηνής. Και καλλιεργούν τη γη με βιολογικό τρόπο. Διοργανώνουν πάρα πολλά σεμινάρια και άλλες δραστηριότητες. Συνέπεια είναι αυτό και όχι μόνο. Το συμπέρασμα λοιπόν όσον αφορά την τελευταία δραστηριότητά μας. Είχαμε πολύ διαφορετικούς τύπους κατοικιών, εν τέλει, στην ίδια χώρα. Έτσι. Έχουμε κάποιο στερεότυπο όσον αφορά το τι βρίσκουμε στην κάθε χώρα. Σίγουρα. Ναι, τι άλλο αυτό μας λέει? Το βρήκατε ενδιαφέρον?